Οι δύο ομάδες, οι διάσημοι και οι μαχητές, είναι έτοιμοι να ξεκινήσουν και οι πρώτοι παίκτες για σήμερα είναι ο Αγγελόπουλος και ο Μάριος. 3, 2, 1... Ξεκίνησαν οι δύο παίκτες στο πρώτο μάτς για σήμερα σε έναν αρκετά μεγάλο στίβο μάχης. Ήδη οι παίκτες έχουν διανύσει μια καλή απόσταση, έχουν περάσει 3 εμπόδια και τώρα μπαίνουμε στην τουλήθρα. Ο Μάριος έφυγε με το πρόσωπο μπροστά. Ο Ντάνος με ένα πιο φυσιολογικό καθιστό στυλ. Πάντως ο Μάριος, ο Κύπριος παίκτης για την ώρα, είναι λίγο μπροστά. Οι δύο παίκτες συνεχίζουν να περνάνε εμπόδια και μπαίνουν στο τελευταίο εμπόδιο, σε αυτό το εμπόδιο που μοιάζει με φίδι η διαδρομή του. Ξεκίνησε πρώτος ο Μάριος, δεν ευστόχησε. Πρέπει να βάλουν 2 κρίκους, είπαμε. Τρέχουν να μαζέψουν και οι δύο παίκτες τους κρίκους. Ο Μάριος ξέχασε να διορθώσει την κατασκευή και τώρα πετάει ο Αγγελόπουλος. Αστοχή και ο Αγγελόπουλος πηγαίνει ξανά να διορθώσει την κατασκευή. Βλέπετε τα σίδερα που προεξέχουν, εκεί πρέπει να κρεμαστούν οι κρίκοι και για να γίνει αυτό τα σίδερα αυτά θα πρέπει να κοιτάνε τους παίκτες. Ο Αγγελόπουλος θα καταφέρει να περάσει έναν κρίκο, θέλει ακόμα έναν, φτιάχνει ξανά την κατασκευή του. Μπαίνει, βγαίνει ο κρίκος του, άτυχος ο Γιώργος και τώρα ο Μάριος έχει τη δική του ευκαιρία. Βέβαια, έχετε ήδη καταλάβει ότι όλη η κατασκευή περιστρέφεται σε κάθε χτύπημα των κρίκων. Ο Αγγελόπουλος τελικά καταφέρει να κρεμάσει και το δεύτερο κρίκο του και κάνει το 1-0 για τους διάσημους. 1, 2, 3, Survivor! 1, 2, 3, Runners! Κάτω, άμα το χτυπήσεις δεν είδα να γυρνάει. Δεν είναι να γυρνάει όλο, ναι. Και το κάτω. Γιατί αν χτυπήσεις το μεσαίο θα γυρίσει και το πάνω. Καταλαβαίνεις. Λοιπόν, πάμε. Μασούλες. Και προσοχή στα τέτοια. Προσοχή στην κατηφόρα εκεί πέρα γιατί γλιστράει. Ποια κατηφόρα? Αυτή εκεί πέρα. Ναι, γλιστράει. Τάνο, κράταγε στο χέρι, Έτσι δεν ήσουν? Κράταγα όλα στο χέρι. Κώστα μαζί. Εγώ. Στο ράνι είναι πολύ μπροστά. Ναι, ήσου. Στο ράνι είναι μπροστά. Πολύ καλό ώρα. Άρα πολύ καλό. Είπατε την προηγούμενη φορά. Πρώτη και... Φίλε, πρώτη φορά πετάω στο στόχο, δεν είναι. Είναι το ίδιο πράγμα. Αυτό λέω. Δεν έχει καμία σημασία αν είμαι στο παιχνίδι. Το πρώτο μήνα... Παιδιά, εντάξει, πάμε να παίξουμε τώρα. Και σημαδεύετε, κοιτάτε ακριβώς το παλούκι. Την τρύπα από το παλούκι κοιτάτε. Πώς είναι το παλούκι έτσι.